Πώς ξεκινάς ένα βίντεο τώρα, δεν έχω ιδέα. Το αφήνω όλο πάνω σου, μου κάνει τέλειο το μοντάζ. Πάτησες, ωραία, το κουμπί για να δεις πώς θα γίνεις πλούσιος, πώς θα βγάζεις λεφτά. Λεφτά θα να βγάλεις. Φύγε από εδώ, ήταν clickbait. Δεν θα βγάλουμε λεφτά, εδώ δίνουμε λεφτά. Εδώ παίζουμε magic. Εδώ παίζουμε magic και συγκεκριμένα commander. Ωραία, δίνουμε λεφτά. Πολλά λεφτά. Μόνο φτωχεύουμε, μόνο είμαστε φτωχοί. Εδώ είμαστε φτωχοί. Εδώ μαζευόμαστε για να δώσουμε πιο πολύ. Μαζευόμαστε για να ξοδέψουμε. Μαζευόμαστε χωρίς λόγο. Μαζευόμαστε να παίξουμε χαρτάκια. Να παίξουμε με χαρτάκια μαζευόμαστε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Magic the Gathering Commander. Εγώ και η παρέα μου θα σκατάμε πλέον συντροφιά. Θα μιλάμε για Commander, θα μιλάμε για Magic, θα μιλάμε γενικά για διάφορα πράγματα. Έχουμε σκεφτεί και μερικά σκετσάκια που θα κάνουμε ανά καιρούς. Θα υπάρχει, ελπίζω, μια φορά το μήνα ένα βίντεο που θα παίζουμε Magic. Έρχονται πράγματα ενδιαφέροντα, πράγματα που θα μας κάνουν λίγο να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα. Ελπίζω αυτό το κανάλι να προχωρήσει, να το συνεχίσουμε σαν παρέα, εγώ και το υπόλοιπο παιδιά που θα δείτε στα υπόλοιπα βιντεάκια. Ελπίζω να το στηρίξετε και εσείς, να σας αρέσουν αυτά που θα φτιάξουμε. Προφανώς αυτό το βιντεάκι είναι λίγο εισαγωγικό, είναι λίγο έτσι να δούμε και πώς γράφουν οι κάμερες, τα φώτα, όσο φτιάχνετε και πολυτελές στούντιο. Αναπό θα βγαίνει βίντεο. Θα βγαίνει βίντεο όποτε έχουμε χρόνο και διάθεση. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ και τα υπόλοιπα παιδιά δουλεύουμε, όλη η ομάδα θέλει να συμμετέχει, αλλά δυστυχώς η ζωή μερικές φορές τα παίρνει έτσι ώστε οι υποχρεώσεις να υπερβαίνουν τα θέλω μας. Ελπίζω να είμαστε ενεργοί. Ελπίζω να φτιάξουμε μια κοινότητα, ελπίζω να φτιάξουμε κάτι μεγάλο, κάτι ωραίο. Θα ήθελα για πρώτο βιντεάκι να μας πείτε κι εσείς τι θα θέλετε να δείτε από την ομάδα, ώστε να το προγραμματίσουμε σιγά σιγά. Αν έχετε κάποια ιδέα, κάτι που θέλετε να οργανώσουμε, ρίξτε την κάτω σχόλια. Αυτό το κανάλι απευθύνεται σε όλους. Δεν θα δείτε ακριβές κάτι σε αυτό το κανάλι. Δεν θα δείτε φάσμα απίστευτα με και ανάλυση επιστημονικού πεδίου και αυτά. Παίζουμε casual, παίζουμε χαλαρά, ωραία. Παίζουμε απλώς για να διασκεδάσουμε. Δηλαδή θα προσπαθήσουμε αυτό το κανάλι να μην έχει σπάει αρχίδια. Εκτός αν το επεισόδιο που θα δείτε θα είναι αφιερωμένο στο να σπάει αρχίδια κάποιο deck. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί έρχονται άλλα 2 βίντεο, τουλάχιστον τόσα έχω γράψει μέχρι αυτή τη στιγμή. Αυτά, κλείνοντας, για σένα που ρωτάς, άσχετε φίλε μου, τι είναι το Magic the Gathering Commander? Ωραία, είναι ένα format που παίζεται από 4 παίχτες και πάνω. 3 με 4, να είμαστε ειλικρινείς, και πάνω. Βασίζεται σε 100 κάρτες, 99 που είναι το deck και ένας ο Commander. Οι μόνες που μπαίνουν πάνω από 2 φορές είναι η Basic Land. Όλες οι υπόλοιπες κάρτες είναι μοναδικές για το deck, εκτός αν το λέει η κάρτα από μόνη της. Αυτή είναι η αρχική ιδέα του format. Τώρα το πώς παίζεται αναλυτικά θα γίνει βιντεάκι. Ο σκοπός μας είναι να το κρατήσουμε casual, ο σκοπός μας είναι να παίξουμε χαλαρά, ωραία, με όλη την έννοια του χαλαρού Commander. Δεν θα δείτε από εμάς μεγάλα play, δεν θα δείτε ακριβές κάρτες, κυρίως γιατί δεν έχουμε. Κλείνοντας το βιντεάκι, κλείσει το βιντεάκι, δεν ξέρω, μείνετε συντονισμένοι.